Λοιπόν, επιστρέφουμε φίλες και φίλοι εδώ. Είχαμε προαναγγείλει ότι θα έχουμε μαζί μας απόψε το μέλος πολιτικής γραμματείας και βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ, την κυρία Κατερίνα Νοτοπούλου. Ένα ευνίδιο, όχι κάτι σημαντικό, μην ανησυχήσετε, προβληματάκι υγείας, την αναγκάζει να μην βρίσκεται απόψε εδώ μαζί μας. Πολύ σύντομα θα την φιλοξενήσουμε. Ως εκ τούτου ανατρέπουμε την ροή της εκπομπής και πάμε αμέσως στο πολιτικό τραπέζι που ούτως ή άλλως είχαμε προγραμματίσει. Η γραμματέας της Νέας Δημοκρατίας και βουλευτής, η κυρία Μαρία Σιρεγγέλα, είναι εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Σιρεγγέλα. Πάνος Ρήγας, μέλος της πολιτικής γραμματείας, κορυφαίο στέλεχος, πρώην γραμματέας του ΣΥΡΙΖΑ. Κύριε Ρήγα, καλησπέρα. Και η κυρία Κατερίνα Μπατζελή, πρώην υπουργός, πρώην βουλευτής, επίσης κορυφαίο στέλεχος του ΠΑΣΟΚ. Καλησπέρα, κυρία Μπατζελή. Λοιπόν, αναγκαστικά η επικαιρότητα το καλεί. Νοβάρτης. Τι σημαίνει αυτό τώρα για τη Νέα Δημοκρατία? Και το λέω γιατί είδα και τις δηλώσεις, είδαμε πριν από λίγο, κυρία Σιρεγγέλα, και τις δηλώσεις του Παύλου Μαρινάκη και του πρώην Πρωθυπουργού του Αντώνη Σαμαρά και του Άδωνη Γεωργιάδη και βεβαίως του Ανδρέα Λοβέρδου. Επιβεβαιώνεται ότι ήταν σκευωρία? Θα υπάρξουν αγωγές, μηνύσεις από πολιτικά και άλλα πρόσωπα εναντίον των μαρτύρων που έρεται τώρα η προστασία τους? Καταρχάς, νομίζω ότι ήταν μια δικαίωση. Και ήταν μια δικαίωση όχι μόνο για τη Νέα Δημοκρατία ή για τα κόμματα γενικότερα. Ήταν μια δικαίωση για τους ίδιους τους ανθρώπους αυτούς που κατηγορούνταν. Κατηγορούνταν και, όπως φάνηκε, δεν υπήρχε κάποιο μεμπτό θέμα και αυτό σαφώς δεν το αποφασίζουμε εμείς, το αποφασίζει η ανεξάρτητη ελληνική δικαιοσύνη, που πάντα λέω ότι δεν θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε τις αποφάσεις της Λαγκάρντ. Νομικά, το ότι έρεται η προστασία των μαρτύρων σημαίνει ότι έλεγαν και ψέματα ή έλεγαν ήταν ψευδείς οι καταγγελίες τους? Πάντα ότι να βγουν οι κουκούλες από αυτούς τους ανθρώπους. Δηλαδή, προσωπικά, αν θέλετε, θεωρούσα ότι για ποιο λόγο, εάν θες να κατηγορήσεις κάποιον και έχεις κάποια στοιχεία, θα πρέπει να κρύβεσαι από... Σαφώς υπάρχουν συγκεκριμένες περιπτώσεις. Παντού στον κόσμο. Ναι, αλλά, ναι, για συγκεκριμένες περιπτώσεις. Αλλά τώρα εδώ μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι είχαν ένα ρόλο στην πολιτική σκηνή της χώρας, οι οποίοι άσκησαν δημόσια διοίκηση και κατά τη γνώμη μου την άσκησαν σωστά. Σαφώς δεν είναι μόνο η γνώμη δική μου. Βλέπουμε τη γνώμη της ελληνικής δικαιοσύνης, γιατί αυτοί στο τέλος αποφασίζουν και σε αυτό πάντα είμαι κάθετη όσον αφορά τους θεσμούς, για το τι ο καθένας από εμάς, εμείς ως νομοθετική εξουσία, η δικαστική εξουσία, η εκτελεστική εξουσία, ποιες είναι οι αρμοδιότητες και δεν πρέπει να είμαστε ανεξάρτητοι όσον αφορά στις αποφάσεις μας και στο τι ακριβώς προχωρούμε όσον αφορά τα θέματα και τις διαδικασίες. Ναι, σαφώς ήταν μια δικαίωση αυτό, να δούμε ποιοι ήταν οι άνθρωποι αυτοί που είπαν αυτά που είπαν. Τώρα, από εκεί και πέρα, το πώς θα κινηθεί... Όμως, να σας πω κάτι. Ναι. Υπάρχει μια ένσταση. Εγώ τη βάζω στο τραπέζι. Μετά από αυτή την εξέλιξη, σε οποιαδήποτε υπόθεση, και δεν αναφέρομαι σε υπόθεση πολιτική, σε υπόθεση οργανωμένου εγκλήματος. Όχι, δεν αφορούν Μισό λεπτό. Ναι. Διαφθοράς. Μήπως, ρωτώ, μήπως θα υπάρχουν πάρα πολύ έντονες επιφυλάξεις, θα υπάρχει φόβος να μιλήσει κανείς, να καταθέσει κανείς υποκαθεστώς ανωνυμίας? Οι διατάξεις και ό,τι έχει ψηφιστεί και ήρθε όσον αφορά τις διατάξεις του ποινικού κώδικα, όσον αφορά που ήρθε από την κυβέρνηση και ψηφίστηκε μέσα στη Βουλή, δεν αφορά αυτές τις περιπτώσεις. Είναι τελείως διαφορετικά. Όχι, λέω ναι, ότι ακόμα και σε αυτές τις περιπτώσεις τώρα. Κυρία Σιρεγγέλα, δεν με καταλάβατε. Σας κατάλαβα πάρα πολύ καλά και γι' αυτό και σας λέω. Έχουμε τώρα μια άρση προστασίας δύο μαρτύρων. Ναι. Έτσι. Μήπως αυτό είναι ένα σήμα σε οποιονδήποτε μελλοντικό μάρτυρα που θέλει να καταθέσει υποκαθεστώς ανωνυμίας, είτε σε υπόθεση πολιτικής φύσεως, είτε σε υπόθεση διαφθοράς ή οργανωμένου εγκλήματος. Ναι, πολλές φορές αυτά διαπλέκονται. Άλλο είναι πολιτικής φύσεως και άλλο είναι το οργανωμένο έγκλημα. Αυτά νομίζω είναι τελείως διαφορετικά πράγματα. Μα και γι' αυτό σας είπα, ναι,
Γι' αυτό σας είπα ότι οι διατάξεις που έχουν έρθει είναι συγκεκριμένες και φυσικά κρίνουν ο αρμόδιος εισαγγελέας, ο δικαστής για το πότε θα γίνει αυτό και πότε θα γίνει, και μπορώ να σας το διαβάσω και ακριβώς, αν θέλετε, τι λέει το συγκεκριμένο. Είναι νόμος του 2014, καταρχάς, μας τον έλεγε ο κ. Περβεσός πριν από λίγο, της κυβέρνησης Σαμαρά Βενιζέλου. Είναι μία, ναι, και ταυτόχρονα έγινε μια τροποποίηση όσον αφορά με τις διατάξεις του ποινικού κώδικα. Δεν θεωρώ ότι κανένας, ζούμε σε δημοκρατικές διαδικασίες. Δηλαδή μην τα βάζουμε όλα. Άρα θεωρείτε, όταν λέτε δικαίωση, θεωρείτε ότι η υπόθεση Νοβάρτης επιβεβαιώνεται αυτό που ισχυριζόσασταν, ότι ήταν σκευωρία? Πρώτα απ' όλα οι ίδιοι οι άνθρωποι, όπως είναι ο κύριος Σαμαράς, όπως ήταν ο κύριος Γεωργιάδης, ο κύριος Λοβέρδος, που έλεγαν ότι ναι, ήταν μια σκευωρία, και αυτό αποδείχτηκε ότι ήταν μια σκευωρία. Μάλιστα. Κύριε Ρίγα, τι λέτε? Ήταν ένα θέμα που το σήκωσε ψηλά η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ. Θυμίζω ότι ο Αλέξης Τσίπρας πρόσφατα σε συνέδριο της Καθημερινής έκανε μια αυτοκριτική, ότι ενδεχομένως δεν το χειριστήκαμε σωστά, τουλάχιστον είχε πει, ως προς ορισμένα πρόσωπα. Κύριε Κοντρότσο, καταρχήν να ξεκινήσουμε με ορισμένα βασικά. Οι προστατευόμενοι μάρτυρες είναι ένας θεσμός το οποίο υπάρχει παγκοσμίως και σε όλες τις χώρες, σχεδόν. Άρα λοιπόν, και δεν αφορά μόνο, ξέρετε, ποινικά εγκλήματα, αφορά και διασπάθηση χρήματος, αφορά το ίδιο και για πρόσωπα. Στις Ηνωμένες Πολιτείες ειδικά χρησιμοποιείται πολύ ο θεσμός. Άρα λοιπόν είναι σημαντικό. Αν θέλουμε να έχουμε... Γι' αυτό σας θυμίζω, να το βάλουμε και αυτό, ο πρώην βουλευτής της Ελληνικής Λύσης και δικηγόρος, ο κύριος Παύλος Σαράκης, είχε καταγγείλει, και είχε πει και το είχε καταγγείλει ο Κυριάκος Βελόπουλος, ότι πήρανε ο ίδιος και οι μάρτυρες, αν θυμάμαι καλά, ένα ποσό 30 εκατομμύρια είχαν πει από τις Ηνωμένες Πολιτείες για τις μαρτυρίες τους εκεί. Γιατί οι Αμερικανοί λειτουργούν με τέτοιο τρόπο, και στην υπόθεση Siemens το είδαμε και παλιότερα σε άλλες υποθέσεις. Ωραία. Άρα λοιπόν να μείνουμε σε αυτή τη σταθερά, οι πολίτες να καταλαβαίνουν λοιπόν ότι είναι βασικός πυλώνας αυτός ο θεσμός, αν θέλουμε να έχουμε διαφάνεια και στην πολιτική ζωή αλλά και σε όλα τα θέματα. Δεύτερο, με τους προστατευόμενους μάρτυρες, όπως λοιπόν είπατε, ξεκινήσατε να λέτε, η αμερικανική δικαιοσύνη υποχρέωσε την Νοβάρτης να πληρώσει σε εξοδικαστικό συμβιβασμό 345 περίπου εκατομμύρια. Τα οποία από αυτά τα 310 αφορούσαν τις πρακτικές της Νοβάρτης στην Ελλάδα. Άρα να λοιπόν το πρώτο βασικό. Γιατρούς όμως λέει κατά βάση, έτσι. Τώρα δεν είναι αν θύμα γιατροί ή όχι. Λέω λοιπόν. Όχι, λέω το ότι τιμωρήθηκε η Νοβάρτης με πρόστιμο 345 εκατομμύρια στην Αμερική. Δεν σημαίνει ότι τα πήραν κάποιοι πολιτικοί στην Ελλάδα. Εγώ δεν λέω τίποτα. Εγώ δεν είπα τίποτα μέχρι τώρα. Λέω λοιπόν ότι με τους προστατευόμενους μάρτυρες. Άρα είχαμε αυτό. Η ελληνική κυβέρνηση, τώρα έχουμε γυρίζω πίσω. Η ελληνική κυβέρνηση λοιπόν δεν στράφηκε εναντίον της Νοβάρτης ενώ ξέρει ότι καταδικάστηκε για τα 310 εκατομμύρια και τα πλήρωσε, τα οποία αυτά αφορούσαν την Ελλάδα. Δεν στράφηκε ποτέ. Πρώτη λοιπόν παρατήρηση σε αυτό. Άρα εδώ εμένα μου γεννά υποψίες για πολλά πράγματα. Εντάξει, αφήνω τους πολίτες να το κρίνουν. Επίσης, θα θέλω να σας πω ότι η κυβέρνηση άνοιξε αυτό το δρόμο με τον κώδικα, το άρθρο 218 του κώδικα ποινικής δικονομίας, όπου ουσιαστικά αφήνει δηλαδή διευκολύνει να γίνει άρση των προστατευόμενων μαρτύρων. Εγώ λέω λοιπόν ότι ανεξάρτητα, και είμαι και πολύ προσεκτικός, ανεξάρτητα το τι, εν πάση περιπτώσει, μπορεί να εξελιχθεί, όλοι μας πρέπει να είμαστε απέναντι στη δικαιοσύνη ισότιμα. Και η δικαιοσύνη να καθορίσει, αν θέλετε, το τι έγινε, όπως και καθόρισε για πολλά πρόσωπα που έγινε σήμερα. Νομίζω ότι αυτό προστατεύει το πολιτικό σύστημα και το προστατεύει και του δίνει και την δυνατότητα να μην απαξιώνεται από τους πολίτες, όταν καταλαβαίνουν οι πολίτες ότι δεν είναι ισότιμοι απέναντι και μπορεί το πολιτικό σύστημα ή εκάστοτε κυβερνώντες ή συνολικά το πολιτικό σύστημα να κάνει πράγματα τα οποία προσβάλλουν, αν θέλετε, το ελληνικό κράτος. Νομίζω λοιπόν ότι αυτή η εξέλιξη στη γενική του αρχή είναι λάθος. Τον αν πανηγυρίζει η Νέα Δημοκρατία, εγώ σας επαναλαμβάνω, μπαίνουν τα ερωτήματα αυτά. Πρώτον, γιατί φεύγουμε από αυτό το θεσμό. Δύο, γιατί δεν έκανε. Κύριε Ρίγα, μήπως, να σας πω κάτι, και επικαλούμε ξανά τον πρώην Πρωθυπουργό, που έχει πει κάποια πράγματα γι' αυτό. Μήπως δεν το χειριστήκατε σωστά? Μήπως εκείνη την περίοδο βρήκατε έναν τρόπο
να διώξετε πολιτικούς αντιπάλους, να αξιοποιήσετε το θέμα αυτό, αλλά αφήσατε πολλά κενά τα οποία εμφανίζονται τώρα. Λέω, γιατί ο Τσίπρας έκανε μια αυτοκριτική, η οποία αφορούσε, να πούμε, κατά κύριο λόγο το Βενιζέλο, τον Ευάγγελο Βενιζέλο και τον Αντώνη Σαμαρά ως ένα βαθμό, έτσι. Λοιπόν, εγώ θα πω το εξής. Εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα. Ακόμα και με έναν να στέλνανε για κάποια υποψία δεν διαχειρίστηκα σωστά και με ένα κρίσιμο πόστο σαν αναπληρωτής Υπουργός Εθνικής Άμυνας. Αν υπήρχε υποψία για κάτι, θα ήμουν απολύτως άσχετα αν ήμουν υπουργός, έτσι, και κορυφαίος υπουργός. Λέω, εγώ είμαι σαφής αυτά. Άρα λοιπόν η δικαιοσύνη, αφού της έχουμε τόσο αγάπη και τόσο εμπιστοσύνη, την αφήνουμε, γιατί το ίδιο έκανε και η Νέα Δημοκρατία. Εγώ μπορώ να το αντιστρέψω. Το ίδιο έκανε και η Νέα Δημοκρατία απέναντι στον Νίκο τον Παπά. Λοιπόν, άρα λοιπόν. Ο Παπάς καταδικάστηκε 13-0. Από τη Νέα Δημοκρατία, από την ελληνική δικαιοσύνη. Κύριε Σιγγίλα, θα σας παρακαλέσω πρώτον να μην με διακόψετε, γιατί θα το κάνω επανειλημμένα. Λέω, είμαι σαφής. Δεν θα με διακόψετε, απαντήστε μετά. Άρα λοιπόν, τον έστειλε στη δικαιοσύνη. Το ίδιο έγινε και την άλλη πλευρά. Και η δικαιοσύνη αποφάσισε ότι δεν έχει. Άρα απλά πράγματα. Απλά πράγματα. Και πέρα ήταν πολιτική δίωξη του Νίκου του Παπά, αλλά δεν θα μπούμε τώρα, θα την κάνουμε μετά, φαντάζομαι, τη συζήτηση. Το ίδιο θα πει η κυρία Σιρεγγέλα ότι ήταν πολιτική δίωξη για την Νοβάρτις. Άρα λοιπόν, ή θα το πει η κυρία Μπατζελή. Άρα λοιπόν, να καταλήξουμε σε κάτι. Ότι η δικαιοσύνη να είναι αυτή και να μην κρυβόμαστε από τη δικαιοσύνη και να μην την χρησιμοποιούμε à la carte. Ναι, θα μου επιτρέψετε εδώ δευτερόλεπτα. Κυρία Μπατζελή, δευτερόλεπτα. Δεν θα... εγώ όμως, εμείς ως Νέα Δημοκρατία δεν έχουμε δει ποτέ να πούμε ότι θα αντικαταστήσουμε τους δικαστές με κάποιους άλλους δικαστές όταν ξαναέρθουμε για να μπορέσουμε κάποιον να βάλουμε φυλακή. Ένα συγκεκριμένο τέλεχος το έχει πει. Τέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος είναι και υποψήφιος πρόεδρος, ο κ. Πολάκης. Θα μιλάτε μαζί με αυτή τη στιγμή και με την. Δεν θα φτάσει ποτέ η σειρά μας. Όχι, αλίμονο. Έχει δίκιο η κυρία Μπατζελή. Αλλά τώρα μην κάνουμε τέτοιες, γιατί αν αρχίσουμε τη συζήτηση τι λένε πολιτικά του στελέχη. Κυρία Σιριγγέλα, για να ακούει ο κόσμος τι λέει ο καθένας, γιατί ο κύριος Σαμαράς ως πρώην πρωθυπουργός θα πάμε στα εθνικά. Τι είπε, αφήστε λοιπόν τώρα τι λέει ο καθένας. Πάμε μετά εκεί. Άρα να πούμε τα εξής. Φυλάξτε δυνάμεις. Κυρία Σιριγγέλα, δεν θα μιλάμε ένας πάνω στον άλλον. Μην το κάνετε. Είστε γραμματέας της Νέας Δημοκρατίας. Για να μην μιλάτε ο ένας πάνω στον άλλον, να μιλήσει πρώτα η κυρία Μπατζέλη, σας παρακαλώ. Θα το κάνω συνέχεια από εδώ και πέρα. Να ευχαριστήσω πολύ τους δύο αγαπημένους φίλους και μπορώ να καταλάβω ότι υπάρχει έτσι μια ταραχή. Για ό,τι αφορά το θέμα της Νοβάρτης. Η Οικονομική Εισαγγελία έκανε άρση της προστασίας των μαρτύρων, διότι με βάση τα στοιχεία τα οποία κατέθεσαν ως μάρτυρες δεν μπόρεσαν να διασταυρωθούν και να αποδώσουν κατηγορίες στα πολιτικά πρόσωπα. Δηλαδή τα άτομα τα οποία κατέθεσαν είτε δεν γνώρισαν, είτε είχαν εντολοδόχους για να καταγγείλουν ή δεν γνώρισαν είτε πληρώθηκαν. Δεν προέκυψαν στοιχεία τα οποία πραγματικά να μπορούσαν να διασταυρωθούν για να μπει κατηγορία στα πολιτικά πρόσωπα. Συνεπώς τι λέμε, ότι η προστασία των μαρτύρων γενικότερα ως θέμα αρχής προφανώς διατηρείται. Είναι όμως σημαντικό το μήνυμα της Οικονομικής Εισαγγελίας, όπου θα πρέπει να προστατεύονται και οι κατηγορούμενοι όταν δεν είναι σαφές το μήνυμα ή ο ρόλος των προστατευόμενων μαρτύρων. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι αρχίζει ένας νέος κύκλος, τον οποίο εμείς ως Πασόκ θεωρούμε ότι βαίνει προς σωστή κατεύθυνση, ένα. Δεύτερον, ότι σε όλη αυτή τη μεγάλη ιστορία που πραγματικά ήταν ένα μεγάλο σκάνδαλο και το βλέπουμε πώς εξελίχθηκε στην Αμερική και που διώχθηκαν όλοι οι παράγοντες που συνέβαλαν σε αυτή τη μεγάλη υφαρπαγή δημόσιου χρήματος, στην Ελλάδα περιορίστηκε καθαρά στο πολιτικό κομμάτι. Δηλαδή θα μπορούσα να πω πραγματικά σε δίωξη πολιτικών προσώπων, τα οποία εν κατακλείδη και αθώθηκαν με βάση... Δεν έχουν υπάρξει, ειλικρινά το λέω τώρα γιατί δεν το θυμάμαι, δεν έχουν υπάρξει διώξεις και καταδίκες σε βάρος γιατρών. Έχουν υπάρξει. Όχι. Τώρα λοιπόν καμία. Είναι παράλληλη διαδικασία αυτή. Περιορίστηκε τα τελευταία 5 χρόνια η Νοβάρτης, υπόθεση Νοβάρτης, στους πολιτικούς. Δεν ευάνθινε στους πραγματικούς λόγους, όπου προφανώς υπήρχαν γιατροί, υπήρχε διασπάθηση του δημόσιου χρήματος, ο Έλληνας πολίτης πλήρωσε
το μεγάλο κόστος αυτού του παράτερου και παράνομου εμπορίου διαμέσου της Νοβάρτης, όπως έγινε στην Αμερική. Κύριε Μπατζηλή, ξέρετε ποια είναι η δικαιολογία, το επιχείρημα? Ο ΣΥΡΙΖΑ επιλέχτηκε το πολιτικό κομμάτι, το οποίο το βλέπαμε να ξεδιπλώνεται τα τελευταία 4-5 χρόνια και είμαστε μάρτυρες αυτής της ιστορίας. Μάλιστα ο κύριος Τσίπρας, πριν λίγους μήνες, πριν λίγες μέρες θα έλεγα, είπε ότι ακολουθήθηκε μια λανθασμένη διαδικασία, όχι περί του πολιτικού αποτελέσματος. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι θα πρέπει να μπει το μαχαίρι πλέον στο πρόβλημα, να δούμε πώς ξεδιπλώνεται στην ουσία σε επίπεδο γιατρών, κυκλωμάτων κτλ. Και επιπλέον να αναδειχθεί ποιοι είναι αυτοί οι μάρτυρες, οι προστατευόμενοι, όπου οι μαρτυρίες τους διέσυραν το πολιτικό κόσμο, αλλά δεν προσέδωσαν τίποτε επί την ουσία για να μπορεί να βγει μία καταγγελία, μία καταδίκη ενός πολιτικού προσώπου, οποιοδήποτε βαθμίδας περιλαμβανόταν. Λοιπόν, βάζω, αν μου επιτρέπετε, και νομίζω θα μου επιτρέψετε, θα αρέσει και στους δύο εσάς, η κυρία Σιραγγέλα θα το υποστεί τώρα. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε ένα δεύτερο γύρο σχετικά, κυρία Σιραγγέλα, έφνης εκεί που παλαιότερα είχε το ΠΑΣΟΚ και στο κομματικό πρόβλημα, το έλυσε σε μεγάλο βαθμό, θα δούμε για πόσο το έλυσε. Σε μεγάλο, το λύσαμε. Ναι. Σε μεγάλο βαθμό συνέχιζα να λέω, θα δούμε για πόσο θα διαρκέσει αυτό. Αυτό είναι δική μου εκτίμηση, δεν είναι δική σας. Λοιπόν, στον ΣΥΡΙΖΑ υπάρχει η τοξικότητα και ο διχασμός που υπάρχει. Έφνης ανέκυψε ένα αρκετά σοβαρό και αρκετά έντονο και με δημόσιο χαρακτήρα, μια αντιπαράθεση μάλλον με δημόσιο χαρακτήρα μεταξύ του Πρωθυπουργού, της κυβέρνησης και του πρώην Πρωθυπουργού. Αυτό δεν φοβάστε ότι θα σας στοιχήσει στα δεξιά της Νέας Δημοκρατίας? Γιατί ο Αντώνης Σαμάρας εκφράζει αυτό που εμείς οι δημοσιογράφοι λέμε το δεξιότερο μπλοκ της Νέας Δημοκρατίας. Καταρχάς, να μπούμε και να πούμε ότι δεν υπάρχει στη Νέα Δημοκρατία δεξιά, αριστερά, κέντρο. Αυτό το λέει και η ιδρυτική της διακήρυξη. Ότι είμαστε πέρα και πάνω από τις παραπλανητικές ετικέτες της αριστεράς, της δεξιάς και του κέντρου. Το ακούω με μεγάλη χαρά. Δεν ισχύει αυτό έτσι σε όλα τα κόμματα. Το λέω εγώ που είμαι. Ναι, το ξέρω, αλλά σε όλα τα κόμματα. Είμαι στη Νέα Δημοκρατία και δεν θα πρέπει, δεν είναι ομογενοποιημένα τα κόμματα. Είμαστε ένα λαϊκό κόμμα. Τέλος πάντων, εντάξει, δεν θα τα χαλάσουμε τώρα. Είμαστε ένα λαϊκό κόμμα. Πρώτον. Δεύτερον, αυτή τη στιγμή δεν θεωρώ ότι στη Νέα Δημοκρατία υπάρχει κάποια εσωκομματική αντιπολίτευση. Ακόμα και από την πλευρά των βουλευτών που έχουν αναδειχθεί ότι έχουν γίνει κάποιες ερωτήσεις, πάντα γινόντουσαν ερωτήσεις. Και εγώ προσωπικά έχω κάνει ερώτηση. Μείνετε σε αυτό που σας ρωτώ, σας παρακαλώ. Εγώ δεν είπα εσωκομματική αντιπολίτευση. Είπα μία με δημόσια αντιπαράθεση πρωθυπουργού, πρώην πρωθυπουργού. Να κρίνω. Είναι απόλυτα σεβαστές οι απόψεις των πρώην πρωθυπουργών. Είναι απόλυτα σεβαστές οι απόψεις όλων των στελεχών της Νέας Δημοκρατίας, αρκεί πάντα να είναι στα πλαίσια αυτά που είπαμε. Σαφώς δεν υπάρχει ακροδεξιά στη Νέα Δημοκρατία, γιατί το ακούσαμε αυτό και μέσα στην Βουλή. Κάποιοι θέλανε ενδεχομένως να δικαιολογήσουν και να βρούνε μια αφορμή. Την ανακοίνωση των κύκλων. Απλώς αφήστε με να ολοκληρώσω, κύριε Κοντρό. Ναι, αλλά πάμε σε άλλο θέμα τώρα και δεν μένουμε σε αυτό. Είναι όλα αυτά μαζί. Είναι όλα μαζί. Απαντήσατε σε πράγματα τα οποία δεν μπήκαν στο τραπέζι. Είπε κανείς ότι έχετε ακροδεξιά στη Νέα Δημοκρατία? Γιατί το βάζετε? Επειδή ακούστηκε. Δεν έχει καμία σημασία. Υπόθηκε και αυτό από στελέχη του ΠΑΣΟΚ, ότι υπάρχει μια σχέση μεταξύ Νέας Δημοκρατίας και Σπαρτιατών, η οποία σαφώς και δεν υφίσταται. Με αφορμή την ερώτηση του κ. Δουδονή. Θέλανε σε κάθε περίπτωση να μην μπουν στη λογική να ψηφίσουν ένα νομοσχέδιο που ήταν σε μια πολύ σωστή κατεύθυνση και μπήκανε στη λογική να ρωτήσω εγώ, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Δεν υπάρχει κανένα θέμα. Πείτε μου, κύριε Κοτρότσο, να ρωτήσετε. Σαφώς. Όχι, δεν πειράζει. Απλώς να συμφωνήσουμε αν θα ρωτάω ή όχι. Όχι, γι' αυτό ήρθα εδώ άλλωστε, έτσι. Λέω. Την είδατε, γιατί είπατε ότι δεν υπάρχει, ότι σέβεστε τις απόψεις των πρώην πρωθυπουργών. Το κατανοώ. Αυτό είναι last year. Δηλαδή μέχρι την περασμένη εβδομάδα όντως αυτή ήταν η γραμμή και σε επίπεδο κυβερνητικού εκπροσώπου. Δεν είναι, γιατί το πήρε πάνω το πρωθυπουργός, κυρία Σιραγγέλα. Θα μου επιτρέψετε να πω
ότι διαβάζοντας την ανακοίνωση των κύκλων συνεργατών του κυρίου Σαμαρά. Σας λέω ότι δεν θα πω για τον ίδιο τον κύριο Σαμαρά ότι δεν θα μπω στη λογική να σχολιάσω τις απόψεις. Θα σχολιάσω τις κύκλους του κυρίου Σαμαρά. Δεν μπαίνω σε τέτοιες λογικές. Αν είναι δυνατόν. Η δήλωση του κυρίου Σαμαρά, των κύκλων του κυρίου Σαμαρά, γιατί οι πρώην πρωθυπουργοί με κύκλους μιλάνε ενίοτε, όπως μιλάνε και οι εν ενεργεία πρωθυπουργοί. Είναι πολύ βαριά η κατηγορία, ειδικά για τα ελληνοτουρκικά. Μιλάει για υποχωρήσεις, για υποκλήσεις, μιλάει για παραχωρήσεις, μιλάει για τέτοια πράγματα. Αυτά σαφώς και δεν ισχύουν. Αυτά απαντήθηκαν και από τον κύριο Γεραπετρίτη, γιατί είχε γίνει και μια άλλη συζήτηση τις προηγούμενες μέρες, αν θέλουμε να πούμε για τα εθνικά, ότι υπάρχουν βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας που είναι πολύ αγχωμένοι και δεν ξέρουν τι γίνεται. Έγινε μια ενημέρωση, η οποία όπως είδατε. Δεν έχω μέτρο, μετράω το άγχος σας. Ναι, των βουλευτών, βέβαια. Ναι, αυτό δεν είπα για εσάς προσωπικά, γενικότερα και από διαρροές που γινόντουσαν. Και είδαμε ότι έγινε μια πολύ καλή συνάντηση από τον κύριο Γεραπετρίτη μαζί με όλους τους άλλους βουλευτές που μετέχουν στην Επιτροπή Εξωτερικών και Άμυνας της Νέας Δημοκρατίας. Και είδαμε ότι. Άρα λέτε ότι δεν υπάρχει κανένα θέμα με τον κύριο Σαμαρά. Κανένα θέμα. Ναι. Κανένα θέμα. Ωραία. Πρωτότυπο αυτό, το ακούω, το καταγράφω. Όχι πρωτότυπο, γιατί έτσι, μέχρι και ο Νικήτας Κακλαμάνης σήμερα το πρωί, το είπε και στη δική μου εκπομπή πριν μερικές, είπε ότι δεν υπάρχει χημεία μεταξύ του Νίνκου, του πρώην Πρωθυπουργού, και πρέπει κάποια στιγμή ο Κυριάκος Μητσοτάκης να πάρει την πρωτοβουλία και να σηκώσει το τηλέφωνο. Πριν, κύριε Κοντρότσο, νομίζω ότι με ρωτήσατε ακριβώς αν υπάρχουν πολιτικές διαφορές. Σαφώς και δεν υπάρχουν πολιτικές διαφορές. Νομίζω το είπε και ο κύριος Κακλαμάνης. Ναι, άλλοι λένε ότι υπάρχουν πολιτικές διαφορές. Ανέφερα τον κύριο Κλαμάνη εγώ τώρα. Δεν υπάρχει ούτε θέμα διαπροσωπικών σχέσεων, ούτε θέμα πολιτικών διαφορών. Άρα λέτε ότι αυτό που λέγει ο Κλαμάνης. Ενδεχομένως μπορεί να υπάρχουν. Είναι σεβαστές οι απόψεις του κυρίου Κακλαμάνη και ειδικά του κυρίου Κακλαμάνη, τον οποίο γνωρίζω από μικρό παιδί και τον σέβομαι πραγματικά σε ό,τι και αν πει. Αλλά αυτό που ισχύει είναι το εξής, ότι ακόμα και αν υπάρχουν διαφορετικές απόψεις, αυτό είναι η Νέα Δημοκρατία. Θα υπάρχουν διαφορετικές απόψεις, αλλά στο τέλος θα είμαστε όλοι με συνοχή και ενωμένοι. Κύριε Ρήγα, προφανώς και θα το σχολιάσετε, αλλά θα μου δώσετε και αμέσως μετά και μία σαφή απάντηση για τα δικά σας. Γιατί αυτά που απασχολούν τη Νέα Δημοκρατία μοιάζουν με σχολείο Ουρσουλινών μπροστά σε αυτά που συμβαίνουν στο ΣΥΡΙΖΑ. Τις Ουρσουλίνες τις θυμάστε όλοι, φαντάζομαι. Βεβαίως, τι όμως τώρα αστείευεστε. Εγώ είμαι παλιός, εσείς είσαστε νέες. Όχι, μα είσαι υπά. Λοιπόν, κοιτάξτε, καταρχήν να πάμε λίγο με τα θέματα εξωτερικής πολιτικής. Ξεκινάω πρώτον. Ειδικό χωροταξικό που έφεραν δύο υπουργοί, ο κύριος Γεραπετρίτης που κάνει τον κόκορα δημόσια, αλλά δεν ζητάει να αναιρεθεί, όπου απαγορεύει την οικονομική δραστηριότητα σε ακατοίκητα νησιά και σε βραχονησίδες. Λέτε τις αιχμές που άφησε στην ενημέρωση των βουλευτών της Νέας Δημοκρατίας. Εμείς έχουμε. Για τον κύριο Σκυλακάκη και την κυρία Κεφαλογιάννη. Το έχουμε φέρει εδώ και μέρες αυτό. Έτσι. Και έχουμε αντίδραση γι' αυτό. Δραστηριότητα στα μικρονησιά. Στα νησιά, λοιπόν, αυτό είναι ό,τι πιο επικίνδυνο εθνικά. Τώρα το λέω και με την ιδιότητα που έχω. Πάμε τώρα. Είχαμε άλλο. Το δεύτερο. Κυρία Σιρεγγέλα, ηρεμήστε. Δεν έχω κανένα. Δεύτερο. Όχι, εγώ προς Θεού. Έχω κάνει τραπέζια πολιτικά με μεγάλη ένταση. Κυρία Σιρεγγέλα, είναι υποδειγματική. Όχι, για να καταλαβαίνουν και οι πολίτες το λέω. Μπορούμε να κάνουμε να μας το αλλάσουμε το τραπέζι, αλλά δεν θέλω. Όχι, εμένα μου αρέσει η ζωηράδα. Μόνο σας, έτσι, μόνο σας, την ένταση μόνο σας. Δεύτερον, ο κύριος Γεραπετρίτης άφησε και υπονοούμενο για τον κύριο Δένδια ότι δεν ασχολήθηκε με το Κυπριακό. Εδώ τώρα εγώ τι να καταλάβω. Και το έχει παραμελήσει. Και το έχει αφήσει έξω. Τι να καταλάβω εγώ εδώ. Όταν ο κύριος Μητσοτάκης, συζητώντας με τον Ερντογάν, πριν κουβεντιάσουν και μπας περιπτώσει και μπαίνοντας στον ΟΗΕ μέσα, είπε ότι θέλω την αναγνώριση του ψευδοκράτους, αλλά μην δεν τα πούμε όλα. Δεν έχω χρόνο. Έχω 4 λεπτά και πρέπει να μιλήσει η κυρία Μπαντελή. Και το τρίτο. Και έχω να σας ρωτήσω το τρίτο. Κοιτάξτε, δεν μπορεί αυτή τη στιγμή να γίνεται πολιτική εξωτερική γεωταχή και χωρίς να έχουμε ενημέρωση. Έχω πάρα πολλές απορίες ζητάτε ενημέρωση. Μέχρι εδώ, γιατί υπάρχουν και άλλα θέματα του αφοπλισμού των νησιών. Αλλά μένω εδώ με το σύμφωνο που έκανε με το ΖΕΚ. Ερώτηση και θέλω μια πολύ σύντομη απάντηση, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Βάλατε στο τραπέζι μια πρόταση στην τελευταία, νομίζω, συνεδρία της Πολιτικής Γραμματείας, ότι όλες οι υποψηφιότητες αποφασίζονται στο συνέδριο. Το είπε και χθες
ο κύριος Κασελάκης ότι δεν υπάρχουν αποφάσεις των οργάνων και όλες οι υποψηφιότητες από μηδενική βάση στο συνέδριο. Συμφωνείτε με αυτή τη λογική? Να συμφωνήσω. Εγώ έχω πει δημόσια εδώ και μήνα, 2 μήνες περίπου, 1,5 μήνα που έχει ξεκινήσει η όποια συζήτηση. Εγώ θέλω να τηρηθεί απολύτως το καταστατικό. Ξέρω το καταστατικό, έχω διαμορφώσει όλα τα καταστατικά του κόμματος. Άρα, συνδιαμορφώσει μάλλον, και ήμουν μάλιστα και επικεφαλής τελευταία, άσχετα αν δεν πάμε σε καταστατικό συνέδριο. Άρα λοιπόν, το ανώτερο όργανο του κόμματος είναι το συνέδριο. Ελεγχόμαστε και είμαστε υπό όλες οι αποφάσεις, άρα μπορούν να αλλάξουν και πολιτικές αποφάσεις. Θέλω να σας πω, γιατί... Άρα μπορεί να αναιρεθούν και οι αποφάσεις της Κεντρικής Επιτροπής και της Πολιτικής Γραμματείας. Κανείς δεν έχει εγκριθεί. Κανείς υποψήφιος. Όλοι θα εγκριθούν στο έκτακτο συνέδριο. Άρα μπορεί ο κύριος Κασελάκης να πει στο συνέδριο είμαι υποψήφιος. Προφανώς. Προφανώς, όπως μπορώ να πω κι εγώ. Δεν εννοώ αυτό, αλλά... Ναι, μαθαίνω ότι υπάρχουν κι άλλες... Λέω λοιπόν ότι το και άλλοι ενδιαφερόμενοι και ενδιαφερόμενες. Και τα μέλη του συνεδρίου όμως, μόνο τα μέλη του συνεδρίου μπορούν να θέσουν ποια υποψηφιότητα από εδώ και πέρα. Όλες τις αποφάσεις, οποιασδήποτε ή οτιδήποτε άλλο, έχει το συνέδριο την αρμοδιότητα να εγκρίνει. Άρα ο κύριος Κασελάκης μπορεί να είναι υποψήφιος στο συνέδριο. Το συνέδριο αποφασίσει ότι πρέπει να είναι, γιατί εκεί θα γίνει έγκριση, θα είναι και αυτός υποψήφιος. Άρα όλη η μάχη είναι η μάχη ποιος θα έχει την πλειοψηφία στο συνέδριο. Εγώ δεν θα μπω σε αυτή τη διαδικασία. Ναι, όχι. Σχόλιο δικό μου. Το θεσμικό ρόλο που είχα και την ιστορικότητα που έχω, εγώ θέλω να τηρηθεί το καταστατικό. Καμία παρέκκληση για να υπάρχει δημοκρατία στο κόμμα. Κυρία Βατζελή, απόψε στη δημοσκόπηση της Μέτρων Ανάλυσης για το Μέγκα, Πασόκ 15,3 με προβολή, με εκτίμηση ψήφου, το βλέπουμε, να το εδώ, 15,3 με εκτίμηση ψήφου 19,8, δηλαδή κοντά στο 20%, ο ΣΥΡΙΖΑ 8,7% στην εκτίμηση ψήφου. Κύριε Ρήγα, αυτό δεν είναι καμπανάκι, είναι μεγάλη καμπάνα της Παναγίας των Παρισίων. Και η Νέα Δημοκρατία 29,1, κυρία Σιρεγγέλα. Πείτε μου, κυρία Μπατζελή, αυτό το πράγμα μπορεί ως τάση να αλλάξει τις ισορροπίες, και δεν αναφέρουμε στο χώρο μεταξύ Πασόκ και ΣΥΡΙΖΑ, το να έχεις ένα κόμμα κοντά στο 20 και ένα κόμμα λίγο κάτω από το 30, τη Νέα Δημοκρατία, είναι ένα άλλο τοπίο. Δεν ξέρω πόσο θα διατηρηθεί, αλλά είναι ένα άλλο τοπίο αυτή τη στιγμή. Είναι ένα άλλο τοπίο, το οποίο βλέπαμε το τελευταίο χρονικό διάστημα, με την κρίση την οποία υπάρχει της πολιτικής κόπωσης από πλευράς Νέας Δημοκρατίας και από τις εσωτερικές διαδικασίες του ΣΥΡΙΖΑ που φαίνεται ότι υπάρχει μια πολυδιάσπαση ή μια αργοπορία στην ανασυγκρότησή τους. Εμείς μετά από την διαδικασία την οποία κάναμε, εκτιμούμε ότι θα προσπαθήσουμε να είμαστε ο δεύτερος πόλος, όπως υπήρχε πάντα στο πολιτικό σύστημα. Σας έδωσε τα διεπιστευτήρια της Ιωνία αξιωματικής αντιπολίτευσης. Νέας Δημοκρατίας και Πασόκ. Τώρα δεν ξέρω αν τα έδωσε σε εμάς ή ήταν ένα τρίκ για να περάσει στον κύριο Σαμαρά και να χτυπήσει τον κύριο Σαμαρά. Πάντως εμείς τη διαπίστευση της αξιωματικής αντιπολίτευσης θα τη ζητήσουμε από τον ελληνικό λαό. Ωραία. Πάω πολύ γρήγορα ανάποδα. Αυτά τα ποσοστά, κύριε Ρήγα, είναι ποσοστά... Πρέπει να κλείσουμε, κυρία Μπατζελή. Είναι ποσοστά κατάρρευσης. Τα χρεώνετε σε όλους σας? Τα χρεώνετε περισσότερο στον κύριο Κασελάκη, ο οποίος είδα ότι στην καταλληλότητα για πρωθυπουργός είναι κάτω από τον Κυριάκο Βελόπουλο και βεβαίως τον Νίκο Ανδρουλάκη. Είναι στο 4%. Και είχε πει ότι θα νικήσει το Μητσοτάκη κάποτε, έτσι. Κύριε Κοντρότσο, έχουμε όλη ευθύνη. Και εγώ μαζί σε αυτή την ιστορία. Δεν μπορεί να αποποιηθεί κανένας ευθύνης. Άρα λοιπόν πρέπει να τελειώσει όλη αυτή η ιστορία με δημοκρατικό τρόπο και από εκεί και πέρα να υπάρχει ανασύνταξη. Κύριε Μπατζελή, θα συμφωνήσω, περιέγραψε σωστά. Δηλαδή, όταν έχεις ένα κόμμα όπως και το Πασόκ βρισκόταν στις διαδικασίες τις προηγούμενες, άρα λοιπόν πρέπει να τελειώσουμε και εκείνο που πρέπει να τελειώσει είναι να αποδεχτούν όλοι το αποτέλεσμα το οποίο θα υπάρξει στην εκλογή του Προέδρου. Στην εκλογή του Προέδρου. Λοιπόν, και είμαι σαφές το μήνυμα που δίνω προς όλους. Κυρία Σιρεγγέλα, δεν είναι καλά τα ποσοστά αυτά. Φαίνεται ότι δεν ξεκολλάτε από το 28,3-28,5 των ευρωεκλογών. Από εμάς δεν θα ακούσετε ποτέ ότι δεν δίνουμε σημασία στις δημοσκοπήσεις. Σαφώς και δίνουμε. Τώρα για το ποιος είναι το δεύτερο κόμμα βλέπουμε ότι υπάρχει ακόμα πολύ μεγάλη διαφορά. Έχουμε δει και στο παρελθόν. Όταν έγινε ο κύριος Κασελάκης πρόεδρος, πάλι είχε περάσει μπροστά το Πασόκ, αλλά πάλι μετά αυτό ανατράπηκε. Έχουμε 3 χρόνια μπροστά μας για να γίνουν οι εκλογές.
Οπότε νομίζω ότι. Υπάρχει χρόνος για να αναταχθεί, σαφώς, λέτε όλο αυτό. Υπάρχει χρόνος να τα δούμε όλα αυτά και μελλοντικά. Ευχαριστώ πολύ την κυρία Σιρεγγέλα, τη γραμματέα της Νέας Δημοκρατίας και βουλευτή, τον κύριο Πάνο Ρήγα, πρώην γραμματέα του ΣΥΡΙΖΑ, κορυφαίος τέλεχος, την κυρία Μπατζελή. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους. Βάλαμε, νομίζω, τα περισσότερα θέματα. Τώρα ήθελα να πω κάτι, γιατί αύριο είναι η μέρα για κατά του καρκίνου του μαστού. Και ότι να πλέον το πείτε. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Παίρνω over από το κοντρόλ για να το πείτε, γιατί είναι σημαντικό κοινωνικό μήνυμα. Και άνω έχουν πάρει παραμευτικό μέσω της ΙΔΙΚΑ στο τηλέφωνό τους για να μπορούν, και αυτό νομίζω εκφράζει όλους μας. Φόβοι γεννηματά. Ναι, μην το πολιτικοποιήσουμε. Για τη μέρα λέει. Είναι, αλλά μην το εκμεταλλεύετε. Έτσι, Νέα Δημοκρατία δεν νομίζω ότι αυτό. Ως γυναίκα το λέει και ως αυτό το λέμε. Συμφωνούμε απλώς. Νομίζω είναι κάτι που πρέπει να μας ενώνει όλες και όλους. Το οποίο δεν προβλέπεται. Ωραία. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, ακολουθεί Γιώργος Πιέρος, Ελένη Καλογεροπούλου, Δημήτρης Τάκης. Εμείς θα τα πούμε και θα κλείσουμε αύριο την εβδομάδα στις 9 το βράδυ.